ξέρουν ότι μετά την επιτυχία της στη Eurovision η Έλενα Παπαρίζου έχει γίνει περιζήτητη. Αυτό ακριβώς εκμεταλλεύονται οι διάφοροι επιτίδιοι που διαφημίζουν σε ιστοσελίδες στο ίντερνετ δήθεν γυμνές φωτογραφίες της τραγουδίστριας. Πολλές ιστοσελίδες αμφιβόλου φυσικά προέλευσης καλούν τους χρήστες. Δείτε γυμνές φωτογραφίες της Έλενας Παπαρίζου, αναφέρουν στα διαφημιστικά τους. Οι φωτογραφίες της Ελληνίδας τραγουδίστριας, που φυσικά δεν είναι γυμνή, φιγουράρουν ανάμεσα σε προκλητικές φωτογραφίες διάσημων γυναικών από τη διεθνή μουσική και όχι μόνο σκηνή. Οι επιτίδιοι που χρησιμοποιούν την Έλενα Παπαρίζου έχουν πέσει θύματα της ίδιας τους της παγίδας. Η Ελληνίδα τραγουδίστρια, που ποτέ δεν έχει φωτογραφηθεί γυμνή, δεν τους δίνει όπως φαίνεται υλικό προς εκμετάλλευση. Έτσι, σε ιστοσελίδες που αναφέρουν ακόμη και τον τίτλο «Έλενα Παπαρίζου γυμνές φωτογραφίες» έχουν απλά εικόνες της από τη βραδιά του τελικού στο Κίεβο ή από φωτογραφίσεις που η τραγουδίστρια έχει κάνει για περιοδικά. Η πιο προκλητική, όπως διαφημίζεται από τη συγκεκριμένη ιστοσελίδα, είναι αυτή η φωτογράφηση που βλέπετε. Η Έλενα Παπαρίζου φοράει τζιν παντελόνι και ένα ιδιαίτερα σεξι αλλά καθόλου προκλητικό μπλουζάκι. Κι όμως, οι φωτογραφίες της αυτές φιγουράρουν ανάμεσα σε υλικό γυναικών που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί πορνογραφικό. Η επιτυχία της Έλενας Παπαρίζου τη φέρνει σε ιδιαίτερα ευάλωτη θέση, κάνοντας τη θύμα επιτιδίων που την εκμεταλλεύονται με σκοπό το κέρδος. Και δεν είναι μόνο εκείνοι που στείλουν δίθεν ιστοσελίδες στο διαδίκτυο με αποκαλυπτικές τις φωτογραφίες, είναι και εκείνοι που αναζητούν με ιδιαίτερη θέρμη στον ηλεκτρονικό λαβύρινθο του ίντερνετ τέτοιες εικόνες για να τις εκμεταλλευτούν με πολύ άσχημο τρόπο.